Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλό μεσημέρι και καλή εβδομάδα. Μεγάλη νίκη χωρίς όμως αυτοδυναμία πέτυχε η Άγγελα Μέρκελ, η οποία κατάφερε να αυξήσει σημαντικά το ποσοστό του κόμματός της, ξεπερνώντας το 41%. Την ίδια ώρα, ο παραδοσιακός της εταίρος, οι φιλελεύθεροι, υπέστησαν πανολεθρία, καθώς δεν κατάφεραν να συγκεντρώσουν το 5% και για πρώτη φορά στην μεταπολεμική ιστορία της Γερμανίας θα βρεθούν έξω από το Ομοσπονδιακό Κοινοβούλιο. Τα βλέμματα όλων τώρα είναι στραμμένα στον σχηματισμό της κυβέρνησης. Η Χριστίνα Σιγανίδου έχει το ρεπορτάζ. Πήγα να πω ανασχηματισμό. Έχουν χρόνο για ανασχηματισμό. Προς το παρόν, Χριστίνα Σιγανίδου, πρέπει να σχηματίσουν κυβέρνηση σε μία μάλιστα κυβέρνηση που για πρώτη φορά δεν θα έχει τους φιλελεύθερους. Δεν θα έχει τους φιλελεύθερους και θα κάνει πολύ καιρό να σχηματιστεί. Θα έχουμε ίσως και 3 μήνες που έχει υπάρξει στο παρελθόν, έως και 3 μήνες η δυστοκία να κρατήσει, γιατί τα πράγματα είναι περίπλοκα. Έχουμε το σενάριο που το 52% των Γερμανών το υποστηρίζουν, δηλαδή ο μεγάλος συνασπισμός που έχει ξανασυμβεί στην γερμανική ιστορία, χριστιανοδημοκράτες με σοσιαλδημοκράτες, αλλά αυτό δεν είναι ακόμα τελείως ξεκάθαρο. Οι δηλώσεις του Πέτερ Στάινμπρουκ λένε ότι οι χειρισμοί ανήκουν στην κυρία Μέρκελ, το είπε και ο Ζίγμαρ Γκάμπριελ, ο επικεφαλής των σοσιαλδημοκρατών. Θα δούμε και τις δηλώσεις μετά και θα δούμε ότι δεν είναι ξεκάθαρο το τοπίο. Το μόνο σίγουρο είναι ότι ο θρίαμβος της Μέρκελ ήταν ολοκληρωτικός, σαρωτικός, παραλίγο αυτοδυναμία. Το σίγουρο είναι ότι θα παραμείνει στην καγκελάρια η Άγγελα Μέρκελ. Είναι η τρίτη της θητεία λοιπόν, είναι ρεκόρ ευρωπαϊκό, πλησιάζει την Μάργαρετ Θάτσερ. Και βλέπουμε είναι χαρακτηριστικό και όλη η διθύραμβη του ευρωπαϊκού τύπου. Αν θέλεις να πούμε για το τυπικό του πράγματος στις έδρες, το μπλοκ των χριστιανοδημοκρατών παίρνει 41,5, δηλαδή 311 έδρες, το σύνολο των 630 της νέας Bundestag. Οι σοσιαλδημοκράτες πήραν 192 έδρες με 25,7, είχαν μια μικρή άνοδο. Η αριστερά 64 έδρες με 8,6%, η πράσινη 8,4% και 63 έδρες. Όπως είπες στην αρχή του δελτίου, οι νεοφιλελεύθεροι αποκλείστηκαν από τη Βουλή, έχασαν σχεδόν 10 έδρες από την προηγούμενη, 10%. 10% χάσανε. Σκυθροπός και απεγνωσμένος εμφανίστηκε ο κύριος Ρέσλερ. Να θυμίσουμε απλά στο τηλεοπτικό μας κοινό ότι ο κύριος Ρέσλερ ήταν από τους τιμητές των μνημονιακών πολιτικών, των πολιτικών λιτότητας, και ήταν ένας μόνιμος βραχνάς για τη χώρα μας, καθώς όπου στεκόταν και όπου βρισκόταν είχε μία κακή κουβέντα να πει για την Αθήνα, να πει για την Ελλάδα. Ναι, αλλά αυτή η πολιτική καταψηφίστηκε από το σύνολο του γερμανικού λαού, όπως και το Ευρωφοβικό Κόμμα Εναλλακτική για τη Γερμανία. Είχε μια πολύ μεγάλη άνοδο, αλλά ευτυχώς δεν έφτασε στο 4,8%, αλλά δεν πέρασε στη Βουλή, ευτυχώς για την Ελλάδα. Σε μια πρώτη ανάγνωση, γιατί θα υπάρξουν πολλές και δεύτερες και τρίτες και τέταρτες, στον γερμανικό τύπο τουλάχιστον, ποιο είναι το σαφές μήνυμα αυτής της εκλογικής έκβασης για το γερμανό ψηφοφόρο αλλά και για τον Ευρωπαίο πολίτη? Υπάρχει κάποια ανάλυση που έχει γίνει? Αυτό που είναι πολύ χαρακτηριστικό είναι της ΕΛΠΑΗΣ. Δεν θα σε πάρω από το γερμανικό τύπο, θα σε πάω στον ευρωπαϊκό γενικότερα. Η ΕΛΠΑΗΣ λοιπόν έχει τίτλο «Έπεσαν 20, επέζησε η Μέρκελ». Επισημαίνοντας ότι η επέλαση της κρίσης στην Ευρώπη έχει εκθρονήσει κάθε Ευρωπαίο αρχηγό από το ξέσπασμά της, με μόνη εξαίρεση την καγκελάριο, η οποία μάλιστα ενισχύθηκε και όλες με τρόπο που έμοιαζε με δημοψήφισμα, όπως γράφει σε άλλο κείμενο. Η Λιμπερασιόν κάνει λόγο για τον θρίαμβο της Μούτη, της μητερούλας, έτσι την φωνάζουν στη Γερμανία. Εστιάζει στο ότι η καγκελάριος έχει εγκαθιδρυθεί ως ηγέτης που φυλάσσει τη Γερμανία από την οικονομική κρίση. Αυτό ψήφισαν δηλαδή οι Γερμανοί. Και αυτό παραγωνίζοντας
υπολογίζοντας τις ιδεολογικές αντιπαραθέσεις, κάτι που, όπως σημειώνει η γαλλική εφημερίδα, προσμετράται στα πλεονεκτήματά της από τους υποστηρικτές της και στις αδυναμίες της από τους επικριτές της. Και η Le Monde, η επίσης γαλλική εφημερίδα, κάνει λόγο για ιστορικό θρίαμβο της Μέρκελ που άγγιξε ξιστά στην απόλυτη πλειοψηφία. Αυτό είναι γεγονός. Επιβεβαιώνει με αυτόν τον τρόπο τη θέση της Γερμανίδας καγκελαρίου ως κυρίαρχης πολιτικής φιγούρας στην Ευρώπη. Το BBC γράφει στον τίτλο του κεντρικού του θέματος πως η Μέρκελ θριαμβεύει στις γερμανικές εκλογές, εξηγώντας πως αυτό το συγκλονιστικό αποτέλεσμα για την καγκελάριο, την κυρίαρχη πλέον, λένε και εκείνη, πολιτική φιγούρα στη Γερμανία αλλά και την Ευρώπη, ήταν κάτι που κανείς δεν περίμενε. Προφανώς δεν περίμεναν οι χώρες του Νότου την επανεκλογή τους, μόνο που ο Γερμανός ψηφοφόρος, και λογικότατο είναι, κρίνει το δικό του συμφέρον και κακά τα ψέματα. Ο Γερμανός πολίτης αισθάνεται ασφαλής και οικονομικά και αναπτυξιακά και επιχειρηματικά στο περιβάλλον που έχει δημιουργήσει η πολιτική της κυρίας Μέρκελ και έχει εφαρμοστεί στην πράξη στη Γερμανία. Είναι γεγονός. Αυτό είναι γεγονός. Δεν μπορεί να το αρνηθεί κανείς. Η Guardian λέει η Γερμανία η εποχή της Μέρκελ είναι ο τίτλος της γερμανικής εφημερίδας, που μιλάει για έναν εντυπωσιακό προσωπικό θρίαμβο της Μέρκελ στις εκλογές που διασφαλίζει τη θέση της ως την κυρίαρχη πολιτική φιγούρα της Ευρώπης της κρίσης. Μάλιστα. Χριστίνα Σιγανίδου, πριν συνεχίσεις την παρουσίαση όλων των ειδήσεων και όλου του ρεπορτάζ από το διεθνή τύπο αλλά και από τις εξελίξεις στη Γερμανία, να παρακολουθήσουμε σε αυτό το σημείο και σχετικές δηλώσεις. Η πρώτη δήλωση που έκανε η κυρία Μέρκελ, και οι δύο θα δούμε και τις δύο μαζί. Για να δούμε τι είπαν. Der Jubel zeigt, dass wir uns heute alle freuen. Das ist ein super It's time to celebrate. We can all be really pleased. It's a fantastic result. First of all, I'd like to thank all of the voters out there who supported us so completely, who showed us their trust. And I'd like to promise the voters that we will deal with their trust responsibly. Thank you. Through, as it were, I'd like to thank my husband. He's over there. He's had to put up with a great deal. In the next 4 years, I think we're going to have to do everything we can to make sure that these remain successful years, that they are successful years for Germany. Of course, we have to wait for the outcome. It's too early to say what we're going to end up doing. We're going to have a meeting tomorrow when we've got the final results. But I think we can certainly celebrate this evening. Fantastischer Wahlkampf, insbesondere auf der Strecke der letzten 4 Wochen. Herzlichen Dank an alle, die mitgeholfen haben. Μάλιστα. Να πούμε τώρα και για την Ελλάδα, βέβαια, γιατί έχει μεγάλη σημασία το τι θα γίνει με την Ελλάδα και πώς τη σχολιάστηκε σε ερωτήσεις δημοσιογράφων. Δεν πρέπει να πάψουμε να ασκούμε πίεση για την εφαρμογή των συμφωνηθισών μεταρρυθμίσεων στην Ελλάδα, δήλωσε η θριαμβεύτρια των εκλογών και υπεραμείνθηκε τις τάσεις που κράτησε η ίδια αλλά και ο Υπουργός Οικονομικών Wolfgang Schäuble. Απαντώντας λοιπόν χάρη σε ερώτηση σχετικά με το αν έχει πει την αλήθεια στους πολίτες, η Μέρκελ ανέφερε ότι ο Schäuble είχε μιλήσει για ενδεχόμενο νέο πρόγραμμα βοήθειας προς την Ελλάδα ήδη από τον Νοέμβρη του 2012 στη Γερμανική Βουλή, ενώ όπως σημείωσε με τον δικό του ανοιχτό τρόπο το επανέλαβε τον περασμένο Αύγουστο. Δεν πρόκειται για κάτι καινούριο και κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου το ζήτημα τέθηκε κατά επανάληψη, δήλωσε η καγκελάριος και διευκρίνησε ότι η ίδια προτιμάει να τοποθετείται για τα ζητήματα που τίθενται άμεσα ενώπιόν της. Λοιπόν, δεν γλιτώνουμε με λίγα λόγια. Δεν γλιτώνουμε και δεν απέφυγε ούτε να το κάνει στη θριαμβευτική, εν πάση περιπτώσει, νύχτα των εκλογικών αποτελεσμάτων, δεν απέφυγε να μην αναφερθεί στη χώρα μας. Έχουμε δυστυχώς αυτή την κατάρα. Έχουμε αυτή την κατάρα. Τώρα, ολοκληρώνοντας το ρεπορτάζ, να πούμε ότι τα βλέμματα είναι στραμμένα στο σχηματισμό κυβέρνησης. Υπάρχει μια παράδοση, μια κουλτούρα στις συνεργασίες, στις πολιτικές. Σε κυβερνητικό επίπεδο, έτσι, στη Γερμανία. Δεν προκαλεί αυτό ούτε ανησυχία στους Γερμανούς ψηφοφόρους και πολίτες, ούτε εκνευρισμό. Είναι κάτι λογικό, κάτι δεδομένο και έχουν την υπομονή να περιμένουν έως και 3-4 εβδομάδες. Αν δεν κάνω λάθος. Όχι, ίσως και παραπάνω. Και παραπάνω από 4 εβδομάδες. Ωραία, θα το δούμε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, Χριστίνα Σιγανίδου, στο τέλος του δελτίου για όλα τα υπόλοιπα θέματα της διεθνούς επικαιρότητας. Τώρα να έρθουμε στην εσωτερική επικαιρότητα. Καθώς είναι η δεύτερη εβδομάδα των κινητοποιήσεων σε παιδεία, ασφαλιστικά ταμεία, δημόσιο και τοπική αυτοδιοίκηση,
με τους εργαζόμενους να συνεχίζουν να λένε όχι σε διαθεσιμότητα και απολύσεις. Τρίτη και Τετάρτη παραλύει εκ νέου ο δημόσιος τομέας στο πλαίσιο της 48ωρης απεργίας που έχει κηρύξει η ΑΔΔ. Η Νίκη Χατζηδημητρίου έχει όλο το ρεπορτάζ. Νίκη, σε ακούμε. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, 48ωρη απεργία σήμερα και αύριο πραγματοποιούν οι εργαζόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, οι οποίοι πραγματοποίησαν και πορεία διαμαρτυρίας σήμερα στις 11 το πρωί, με πολύ παραστατικό τρόπο, θα μπορούσαμε να πούμε, έχοντας την κεφαλή της πορείας προς το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης ένα φέρετρο. Τώρα, την ίδια ώρα, σε νέες 48ωρες κυλιόμενες απεργίες προχωρούν οι εργαζόμενοι στα ασφαλιστικά ταμεία, οι οποίοι σήμερα πραγματοποίησαν πορεία διαμαρτυρίας προς το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, διαμαρτυρώμενοι για την πολιτική της κυβέρνησης απέναντι στο δημόσιο τομέα. Την ίδια ώρα, με κλειστά γυμνάσια και λύκεια σήμερα και αύριο ξεκινά αυτή η εβδομάδα, ενώ Τρίτη και Τετάρτη θα απεργήσουν και οι εκπαιδευτικοί στα δημοτικά σχολεία, ενώ σήμερα πραγματοποιούν και τρίωρη στάση εργασίας από τις 12 έως τις 3 το μεσημέρι, συμμετέχοντας στις κινητοποιήσεις της ΟΛΜΕ. Επίσης, να προσθέσουμε ότι η νέα πενθήμερη απεργία πραγματοποιούν από σήμερα οι διοικητικοί υπάλληλοι των ΑΕΗ και ΤΕΗ. Στις 24 και 25 Σεπτεμβρίου έχουμε τη 48ωρη απεργία που έχει κηρύξει η ΑΔΔ. Το Γενικό Συμβούλιο της ΑΔΔ, κατά τη χτεσινή προγραμματισμένη συνεδρίασή του, αποφάσισε τη συνέχιση των αγωνιστικών απεργιακών κινητοποιήσεων ενάντια στις καταστροφικές, όπως επισημαίνει, πολιτικές της κυβέρνησης και της Τρόικας, που στοχοποιούν και απαξιώνουν το δημόσιο τομέα. Να πούμε επίσης, όπως επισημαίνει η ΑΔΔ, για την 3η 24 Σεπτεμβρίου του 2013 θα πραγματοποιηθεί γενική απεργία σε συνεννόηση και συνεργασία με τη ΓΕΣΕ, ημέρα κατά την οποία η Τρόικα θα συναντηθεί με τον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης, ενώ αύριο θα πραγματοποιηθεί και πανεργατικό συλλαλητήριο ΑΔΔ ΓΕΣΕ στην πλατεία Κλαθμόνος στις 10.30. Τώρα, για τη δεύτερη μέρα, για την Τετάρτη, τη 48ωρη, στις 25 δηλαδή Σεπτεμβρίου, θα πραγματοποιηθεί και αντιφασιστικό συλλαλητήριο των συνδικάτων ΓΕΣΕ ΑΔΔ στην πλατεία Συντάγματος στις 6 το απόγευμα. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Τώρα, όση ώρα μιλούσαμε, να πούμε ότι με ενημερώνουν οι συνάδελφοι από την αίθουσα σύνταξης ότι οι πριτάνης όλης της χώρας, αντιδρώντας στο μέτρο της διαθεσιμότητας στον χώρο της παιδείας, ζήτησαν συνάντηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Σε λίγη ώρα θα έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε με τη Μάχη Νικολάρα, η οποία και θα μας μεταφέρει όλο το ρεπορτάζ. Να μείνουμε στο θέμα των κινητοποιήσεων. Στο στούντιο μαζί μας αυτή την ώρα βρίσκεται ο αγαπητός συνάδελφος ο Αλέξανδρος Τριανταφυλλίδης. Προσκεκλημένος μας, καλώς ήρθατε, και δίπλα του προσκεκλημένος μας ο κύριος Χρήστος Λάσκος, είναι μέλος της Πολιτικής Γραμματείας της Κεντρικής, ζητώ συγγνώμη, Πολιτικής Γραμματείας. Ο κύριος Χρήστος Λάσκος, θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε λίγο τις πολιτικές εξελίξεις, με επίκεντρο φυσικά τις κινητοποιήσεις και κατά πόσο, κύριε Λάσκο, όλα αυτά που συμβαίνουν μπορούν να ανατραπούν όταν ο κόσμος πλέον βάλει ένα φρένο στις πολιτικές λιτότητας, στις πολιτικές απαξίωσης και εξαθλίωσης της ανθρώπινης υπόστασης. Αλέξανδρε, ο λόγος εσένα, να ζεστάνουμε λίγο την κουβέντα. Αυτό ακριβώς, ναι, και η ερώτηση πρόκληση με την καλή έννοια του όρου είναι αν λόγω της μετατροπής της πενθήμερης απεργίας που θεωρούταν μότο ναυαρχίδα η απεργιακή κινητοποίηση των καθηγητών, για αυτήν την διαδικασία ενδεχομένως μετατροπής όλων των απεργιακών κινητοποιήσεων ως ριάκια σε ένα συνολικό αίτημα γενικής απεργίας. Η μετατροπή της λοιπόν από πενθήμερη σε διήμερη αποτελεί ένα πισωγύρισμα σε αυτή τη διαδικασία. Θέλουμε να έχουμε την άποψη σας, κύριε Λάσκο, ένα πισωγύρισμα σε αυτή τη διαδικασία με τοπική σύγκρουση με την κυβέρνηση. Κοιτάξτε λίγο. Ένα που έχουμε και είναι ένα και στο χέρι είναι ότι η απεργία των εκπαιδευτικών ξεκίνησε με εξαιρετικά μεγάλα ποσοστά. Την προηγούμενη εβδομάδα, Δευτέρα και Τρίτη, τα ποσοστά ήταν 100% στην πραγματικότητα. Δηλαδή το 90% είναι 100% με την έννοια ότι έχεις και τριβή ό,τι και να συμβαίνει. Η μεσολάβηση της δολοφονίας του Παύλου Φίσα έπαιξε ένα ρόλο στον τρόπο με τον οποίο διαμορφώθηκε στη συνέχεια η κατάσταση, γιατί σε ό,τι αφορά την κεντρικότητα αυτής της διαδικασίας και άρα και το πολιτικό αποτέλεσμα που είχες, το πολιτικό αποτέλεσμα λέω τώρα, όχι τη συμμετοχή ή οτιδήποτε άλλο, μετατόπισε και δικαίως, λέω εγώ, μετατόπισε. Είναι ένα κορυφαίο γεγονός που θα μείνει στην ελληνική ιστορία χωρίς καμιά αμφιβολία.
Αυτό νομίζω ότι έπαιξε ένα ρόλο. Η συμμετοχή, ωστόσο, σε όλο το πενθήμερο ήταν πολύ σημαντική. Αν σκεφτεί κάποιος ότι... Κύριε Λάσκο, βάλτε μία τελεία. Με ενημερώνω ότι βρίσκεται στην τηλεφωνική γραμμή η Μάχη Νικολάρα. Θα σας δώσει πολλά στοιχεία και αφορμή για περαιτέρω κουβέντα. Μάχη, ζήτησαν συνάντηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας οι Πριτάνης όλης της χώρας, αντιδρώντας για το μέτρο της διαθεσιμότητας, έτσι. Από την προηγούμενη Σύνοδο Πριτάνεων, Χάρη, ναι, έχουν ζητήσει συνάντηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και σήμερα έχουν διαδοχικές συναντήσεις με τους πολιτικούς αρχηγούς των κομμάτων, με τον κύριο Κουβέλη δηλαδή, αργότερα με τον κύριο Κουτσούμπα και το απόγευμα με τον κύριο Τσίπρα. Θα εκθέσουν τα προβλήματα της ανώτατης εκπαίδευσης στους πολιτικούς αρχηγούς. Καθώς γνωρίζουμε ποια είναι η θέση των πανεπιστημίων, είχατε φιλοξενήσει προημερών και τον κύριο Μιλόπουλο που τα ανέλησε διεξοδικά. Ειδικά το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, αλλά και εδώ στην Αθήνα τα δύο μεγαλύτερα πανεπιστημιακά ιδρύματα, το Καποδιστριακό και το Μετσόβιο Πολυτεχνείο, αντιμετωπίζουν τεράστιο πρόβλημα λειτουργίας από ό,τι λένε, αδιέξοδο στη λειτουργία τους λένε χαρακτηριστικά, γιατί με το οριζόντιο αυτό μέτρο της διαθεσιμότητας, το οποίο τίθεται σήμερα και επισήμως σε εφαρμογή, χάνουν το 50% του προσωπικού τους σχεδόν, που σημαίνει αδυναμία λειτουργίας πάρα πολλών υπηρεσιών που εξυπηρετούν βεβαίως τους φοιτητές, αλλά και όχι μόνο τους φοιτητές, και τα ερευνητικά προγράμματα των πανεπιστημίων, καθώς όπως έχουν αναλύσει οι διοικήσεις των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων όλες τις τελευταίες ημέρες, πρόκειται όχι μόνο για διοικητικό προσωπικό που κάνει δουλειά γραφείου, η οποία ίσως θα μπορούσε να καλυφθεί, αν και δεν φαίνεται να μπορεί να καλυφθεί, για να εξυπηρετηθεί ο όγκος αυτός των φοιτητών που έχουν τόσο μεγάλα ιδρύματα με άλλο τρόπο, αλλά κυρίως είναι και επιστημονικό προσωπικό, το οποίο βοηθάει στα ερευνητικά προγράμματα τα οποία θα πάνε πίσω. Μάλιστα. Αργότερα με το απόγευμα, Χάρη, το συντονιστικό της Συνόδου των Πριτάνεων, ένα διευρυμένο συντονιστικό όργανο που έχει δημιουργηθεί το τελευταίο διάστημα ακριβώς για να αντιμετωπίσει αυτή την έκτακτη συνθήκη, θα έχει μία σύσκεψη με τις διοικήσεις των 8 πανεπιστημίων της χώρας που πλήττονται από τη διαθεσιμότητα, προκειμένου να αποφασιστεί κοινή δράση και κοινή προσφυγή στη δικαιοσύνη, όπως λένε. Τώρα να σας ενημερώσω επίσης για το μέτωπο της δευτεροβάθμιας, το οποίο συζητάγατε πριν από λίγο. Αυτή την ώρα γίνεται μια μεγάλη συγκέντρωση διαμαρτυρίας, στην οποία έχει καλέσει η ΟΛΜΕ έξω από το Υπουργείο Παιδείας. Συμμετέχει και η Διδασκαλική Ομοσπονδία και γι' αυτό το λόγο έχει κηρύξει 3ωρη στάση εργασίας, προκειμένου οι δάσκαλοι να διευκολυνθούν να συμμετέχουν σε αυτή τη συγκέντρωση διαμαρτυρίας, και συμμετέχουν και μαθητές, από τα σχολεία της περιοχής κοντά στο Υπουργείο Παιδείας στο Μαρούσι. Μάλιστα. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Μάχη, αποδέχθηκε το αίτημα των Πριτάνεων για συνάντηση. Δεν έχουμε κάποια τέτοια πληροφόρηση μέχρι στιγμής. Δεν ξέρω αν θα προκύψει κάτι από τις συναντήσεις με τους αρχηγούς σήμερα, τον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Κουβέλη, αν και βέβαια η ατζέντα των συναντήσεων αυτών είναι διαφορετική, έχει να κάνει με τη Χρυσή Αυγή. Πάντως είναι αρκετές ημέρες που έχει υποβληθεί το αίτημα και μέχρι στιγμής δεν υπάρχει απάντηση, από όσο γνωρίζω εγώ τουλάχιστον, από την Προεδρία της Δημοκρατίας. Ο Αλέξανδρος Τριανταφυλλίδης θέλει να διατυπώσει μια ερώτηση. Έχουμε, Μάχη, αν ξέρουμε, γιατί είναι μεσημέρι, κάποια ποσοστά συμμετοχής στην απεργία των καθηγητών στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση? Όχι, είναι νωρίς ακόμη για να έχουμε τέτοια στοιχεία. Πάντως γνωρίζετε όλες ότι για την προηγούμενη εβδομάδα τουλάχιστον, τις πρώτες 2 μέρες τα ποσοστά συμμετοχής ήταν εξαιρετικά υψηλά. Νομίζω ότι έχουν ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Τις υπόλοιπες μέρες φαίνεται ότι υπήρξε μια κάμψη, με διαφορετικά βέβαια στοιχεία να δίνει το Υπουργείο Παιδείας και άλλα η ΟΛΜΕ. Σε κάθε περίπτωση, ακόμα και με τα πιο συντηρητικά στοιχεία του Υπουργείου Παιδείας, δεν έπεσε κάτω από το 40% η συμμετοχή στην απεργία την πρώτη εβδομάδα. Τώρα θα δούμε πώς θα κυλήσει και αυτή την εβδομάδα, καθώς όπως φαίνεται, πραγματικά, το είπες και εσύ, Αλέξανδρε, παρατηρείται μία κόπωση στις κόλπους των καθηγητών. Είναι αναμενόμενο, είναι άνθρωποι που αμείβονται με πολύ χαμηλά
Είναι λογικό να μην μπορούν να αντέξουν μια πολύ μεγάλη σε διάρκεια απεργία. 73 ευρώ ημερησίως είναι μεικτό. Η απώλεια μιας απεργίας για τους εκπαιδευτικούς καθόλου ευκαταφρόνητο. Δυστυχώς ο κλάδος των καθηγητών οικονομικά τουλάχιστον ήταν από τους πρώτους που επλήγει στην Ελλάδα με διαδοχικές μειώσεις. Και βέβαια δεν είναι μόνο το θέμα το οικονομικό, είναι και πολλά άλλα θέματα που έχουν να κάνουν με τη συγκρότηση και τη δομή του σχολείου, με την κατάργηση των ολόκληρων τομέων στην τεχνολογική εκπαίδευση και 20.000 μαθητές να μην ξέρουν πώς ακριβώς θα συνεχίσουν τις σπουδές τους από τη Δευτέρα στην Τρίτη Λυκείου, αλλά και όλους όσους θα ήθελαν να παρακολουθήσουν τους συγκεκριμένους τομείς εκπαίδευσης που ήταν και από τους πιο δημοφιλείς, τους προτιμούσαν οι μαθητές. Θα πρέπει να αναζητήσουν, αν θέλουν να ακολουθήσουν τέτοιου τύπου σπουδές στην τεχνολογική εκπαίδευση, μάλλον τα ιδιωτικά ΙΕΚ ή τα λιγοστά δημόσια που ιδρύονται, όπως τουλάχιστον εξαγγέλει το Υπουργείο Παιδείας, δυστυχώς όμως με αδικημένους τους μαθητές της περιφέρειας, οι οποίοι θα πρέπει να ξενιτευτούν για να μπορέσουν να ακολουθήσουν. Τα ιδιωτικά ΙΕΚ, βέβαια, το ερώτημα είναι στα ιδιωτικά ΙΕΚ ποιος γονιός θα μπορεί να επιχορηγήσει το παιδί του για να πάρει την απαραίτητη κατάρτιση. Να σε ευχαριστήσω. Δυστυχώς υπάρχει αυτή η στροφή, κάτι που είναι απολύτως οξύμερο με τις συνθήκες τις οικονομικές τις οποίες βιώνει η ελληνική κοινωνία αυτή τη στιγμή, γιατί και οι γονείς των μικρότερων παιδιών, των μικρότερης ηλικίας παιδιών, με την υπολειτουργία ή την κατάργηση των ολοήμερων τμήματων σε πάρα πολλά σχολεία πλέον στη χώρα, αναγκάζονται, σκέφτονται να μετράνε τα οικονομικά τους, να μπορούν να στείλουν το παιδί τους σε ένα ιδιωτικό σχολείο, γιατί το Υπουργείο φρόντισε κιόλας να διευκολύνει τα ιδιωτικά σχολεία να ανοίξουν τώρα πολύ γρήγορα ολοήμερα τμήματα. Χωρίς έλεγχο και χωρίς αμοιβή των εκπαιδευτικών. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Μάχη Νικολάρα. Έθεσες πολλά θέματα προς συζήτηση. Αλέξανδρε. Ναι, ήμασταν ακριβώς, μας έδωσε και στοιχεία η Μάχη, τουλάχιστον για την πρώτη εβδομάδα. Δεν έχει πέσει κάτω από το 40-50% η συμμετοχή. Αν ο πολιτικός φορέας, ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι ικανοποιημένος από αυτή την πορεία των κινητοποιήσεων και πόσο μπορεί να δώσει το πολιτικό διατάφτα. Σήμερα θα έχουμε την επίσκεψη του κυρίου Τσίπρα για το αίτημα της σύγκλησης των πολιτικών αρχηγών. Αλλά σιγά σιγά βλέπω όλοι να συγκλίνουν στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ένα πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος και από το Σύνταγμα δεν έχει τη δυνατότητα να παρέμβει ουσιαστικά και να δώσει μια διέξοδο. Και θα ήθελα να πω ότι δεν έχει δείξει και τη διάθεση. Και τη διάθεση. Που θα μπορούσε και ούτε και καν συμβολικά δεν έχει. Και ακριβώς. Πρέπει να κρίνεται γι' αυτό, γιατί δεν λέγεται πολύ συχνά. Ξεχνιέται αυτή η ιστορία. Ναι. Ό,τι και αν είναι ένας από τους βασικούς θεσμούς που θα έπρεπε να παρεμβαίνει με διαφορετικό τρόπο και δεν μπορεί να αφήνει στο απειρόβλητο μια τέτοια στάση σε μια κοινωνία που καταστρέφεται ολοκληρωτικά. Το ρεπορτάζ αυτό είναι καταπληκτικό, δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνεις ανάλυση, αρκεί να παρακολουθείς το ρεπορτάζ. Είναι εικόνα κατεδάφισης κοινωνικής καταστροφής. Υπόθηκε κάτι το οποίο συζητάμε συχνά, που αφορά την κατάργηση τμήματων, κλάδων κτλ. Στη τεχνική εκπαίδευση. Ξέρετε τι δεν λέγεται, που είναι πάρα πολύ σημαντικό κοινωνικά? Ότι αυτό στο 90%, ίσως και παραπάνω, αφορά κορίτσια. Μάλιστα. Αφορά κορίτσια. Είναι ακριβώς εκείνοι οι κλάδοι οι οποίοι κατεξοχήν, σε πολύ μεγάλο πλήθος, ανταποκρίνοντας σε ενδιαφέροντα κοριτσιών και σε όνειρά τους για την επαγγελματική σταδιοδρομία. Ακριβώς. Αισθητικής, κομμωτικής, παραϊατρικά κτλ. Δεν είναι τυχαίο, κατά τη γνώμη μου. Δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή, είναι καταπληκτικό και από άποψη ανάλυσης, εδώ το λέω, το πώς η κρίση χτυπάει σε όλα τα επίπεδα, ακόμη και σε αυτό, δηλαδή σε μια τομή. Τομή εννοώ, τομή χειρουργική. Στην εκπαίδευση, τα πιο αδύνατα στρώματα από κάθε άποψη. Εισοδηματικά, ταξικά, απόψη φύλου. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να τονίζεται αυτό. Δεν τονίζεται συχνά και νομίζω ότι είναι λάθος που δεν τονίζεται συχνά. Γιατί οι κοπέλες είναι και πιο δύσκολο να βρουν άλλου τύπου διεξόδους. Ακόμη και σε αυτή την περίοδο δηλαδή υπάρχει ένα πλεονέκτημα των αγοριών. Το βλέπουμε να καταγράφεται και στους δείκτες, γιατί οι δείκτες στις γυναίκες, οι δείκτες της ανεργίας και στις γυναίκες και στους νέους, στις νέες ηλικίες, είναι πραγματικά, έχουν φτάσει
70-75%. Ακριβώς. Και γι' αυτό και όλη αυτή η συζήτηση των αυτοκτονιών, των ψυχολογικών επιπτώσεων κτλ. Συνήθως είναι πάρα πολύ πατριαρχικά δεδομένη. Ο άντρας ο οποίος έχασε τη δουλειά του κτλ. Πόσο πιστεύετε ότι αυτή η ιστορία με την δολοφονία του Παύλου Φίσα αξιοποιείται από το αξιοποιείται, βάλτε σε εισαγωγικά, γιατί μια δολοφονία είναι μια δολοφονία, έτσι, είναι μια απώλεια ανθρώπινης ζωής, από την κυβέρνηση για να αποπροσανατολίσει και να βγάλει από τα προβλήματα της καθημερινότητας από την πολιτική ατζέντα. Κοιτάξτε λίγο, αυτό όντως είναι ένα γεγονός καθ' αυτό. Και είπαμε προηγουμένως ότι έχει και ιστορική σημασία. Δηλαδή θα καταγραφεί στην ελληνική ιστορία κάτι ίσως και περισσότερο από το Λαμπράκη τη δολοφονία. Και ξέρω το βάρος αυτό που λέω αυτή τη στιγμή. Το ζήτημα με την κυβέρνηση είναι ότι επιχειρεί να μετατοπίσει την πραγματική συζήτηση επί του αντικειμενικού γεγονότος. Με τη θεωρία των δύο άκρων, με τους αλτιπάγκους τύπου Λαζαρίδη να παίζουν, νέων Γεωργιαλάδων δηλαδή στην κυριολεξία, για να ξέρουμε γιατί μιλάμε, να παίζουν στις ομοιότητες, να μιλούν για συνταγματικά τόξα κτλ. Δεν μας ενδιαφέρει ο λόγος τους, να το πω ευθέως. Δεν μας ενδιαφέρει. Τότε γιατί ζητάτε σύγκληση του Συμβουλίου των Πολιτικών, να προκύψει τι από μια τέτοια συζήτηση, από τη στιγμή που είναι σαφές ότι είναι άλλες οι στοχεύσεις της αντιπολίτευσης, το βάζω υπό την ευρεία έννοια, και αλλιώς προσπαθεί ο κύριος Σαμαράς και το δίδυμο που κυβερνάει να σπεκουλάρει, θέλετε, να επενδύσει, θέλετε, σε αυτό το κλίμα που αντικειμενικά έχει δημιουργηθεί. Στην πραγματικότητα αποκαλύπτει και τις εκλεκτικές της συγγένειες, συγκεκριμένη παράταξη, έτσι. Η σύγκληση η οποία καλείται σήμερα έχει ένα πολύ συγκεκριμένο σκοπό. Πολλά πρέπει να γίνουν για να αντιμετωπιστεί ο φασισμός, για να τσακιστεί ο φασισμός είναι ο σωστός στόχος. Και γίνονται πολλά. Κάθε μέρα υπάρχει κόσμος στους δρόμους, κινητοποιείται, δεν αφήνει χώρο στους φασίστες. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Δεν πρέπει να αφαιθεί χώρο στους φασίστες. Αφέθηκε το προηγούμενο διάστημα πολύς χώρος. Τους περιορίζει το χώρο από την κινητοποίηση του κόσμου. Αλλά υπάρχουν και θεσμικά ζητήματα. Δηλαδή, είναι δεδομένο ότι τμήμα της αστυνομίας. Δεδομένο. Δηλαδή είναι αποδοχή δημοσιογραφική, δεν είναι πολιτική εκτίμηση. Όχι μόνο από τα εκλογικά ποσοστά και από τις πρακτικές. Μετά τη δολοφονία του Παύλου Φίσα, είδαμε τύπους να πετάνε πέτρες δίπλα από τα μάτια κτλ. Το δείξαμε το βίντεο. Αν θέλουν, εμείς λέμε το εξής. Κοινωνικό χάσμα χωρίζει το ΣΥΡΙΖΑ και τη συγκυβέρνηση. Κοινωνικό χάσμα. Είναι ρήγμα. Δεν υπάρχει δυνατότητα δηλαδή προσέγγισης έτσι ώστε να βρούμε λύσεις κτλ. Αλλά υπάρχει μια σειρά από ζητήματα που αν πραγματικά πιστεύουν στη συνευθύνη και θέλουν να μας τραβήξουν σε αυτήν, πεδίο δόξη λαμπρό. Ας συζητήσουμε και να δούμε τι παρεμβάσεις στην αστυνομία απαιτούνται, τι παρεμβάσεις στη δικαιοσύνη πιθανόν απαιτούνται, έτσι ώστε. Αυτές είναι οι προτάσεις, λέτε, που θα καταθέσει ο Αλέξης Τσίπρας στην συνάντηση. Εδώ υπάρχει έδαφος. Ας προσέλθουν λοιπόν. Διαβάζω πάντως ότι ο κύριος Τσίπρας δεν αποδέχεται να τεθεί εκτός νόμου η Χρυσή Αυγή. Ναι. Για ευνόητους λόγους όμως, εξηγήστε τους λίγο. Οι οποίοι έχουν να κάνουν με τη δημοκρατία πάλι, αλλά να τους ακούσουμε. Ναι, κοιτάξτε λίγο. Υπάρχουν δύο πράγματα εδώ. Ένα είναι το ζήτημα της αποτελεσματικότητας. Αν πιστεύεις πραγματικά ότι μια τέτοια κίνηση θα. Δεν το πιστεύω. Δεν νομίζουμε τουλάχιστον ότι είναι από τα βασικά εργαλεία που έχεις. Ότι δια νόμου δεν μπορείς δηλαδή. Το δεύτερο είναι ότι ανοίγεται το έδαφος και έχει γίνει πάρα πολλές φορές στο παρελθόν και σε πολλές χώρες, έτσι ώστε διαμέσου αυτού υποτίθεται να χτυπηθούν άλλα πράγματα. Καταλαβαίνουμε τι λέμε. Ναι. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σαφές. Λέω λοιπόν ότι ξεκινώντας από το θέμα της αποτελεσματικότητας, γιατί αυτό είναι το κέριο σήμερα, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η μισή από αυτούς τους τύπους είναι ποινικά εύκολα ελέγξιμοι, αν θέλουν πραγματικά να το κάνουν, και άρα είναι πάρα πολύ εύκολο να αποδιαρθρωθεί ο βασικός μηχανισμός. Κύριε Λάσκο, όμως, ο συνήγορος του διαβόλου θα μπορούσε κάλλιστα να ισχυριστεί και γιατί να μην βγει όταν ένα σχηματισμός, τα μέλη ενός σχηματισμού εκτρέπονται με τον τρόπο που εκτρέπονται και απειλούν τη δημοκρατία, γιατί να μην τεθεί αυτός ο σχηματισμός εκτός νόμου. Δεν θα ανακαλύψουμε την πυρίτιδα. Έχει συμβεί σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες με ιδιαίτερη παράδοση στη δημοκρατική κουλτούρα. Δεν το θεωρώ έγκλημα καθοσιώσεως. Έτσι, μιλάμε και για την Γερμανία, μιλάμε και για την Γαλλία, μιλάμε και για την Βρετανία. Ναι, θα μπορούσε αυτό λοιπόν σε συγκεκριμένες περιστάσεις να γίνει. Κοιτάξτε όμως, επειδή αναφέρεστε σε παραδείγματα, στη Γερμανία τα κόμματα που απαγορεύτηκαν ήταν δύο, δεν ήταν ένα. Απαγορεύτηκε το Εθνικό Σοσιαλιστικό Κόμμα μετά τον πόλεμο, αλλά και το Κομμουνιστικό Κόμμα ταυτόχρονα.
Στην Ελλάδα μόνο το Κομμουνιστικό Κόμμα έχει απαγορευτεί μέχρι τώρα. Οι πρακτικές λοιπόν, τις οποίες έχουμε από προηγούμενα. Μέχρι πάρα πολύ πρόσφατα ακριβώς. Και μάλιστα άκουγα τις προάλλες στο Sky έναν γυραλαίο νομικό, ο οποίος εξηγούσε γιατί ο 509 ήταν καλός. Δηλαδή γιατί σωστά τότε ήταν παράνομο το ΚΚΕ. Θέλω να πω λοιπόν ότι είναι ένα σύνθετο ζήτημα. Και δεν το λέω για να επεκφύγω, ήταν αναλυτική η απάντηση που έδωσα προηγούμενα. Η θέση μας σε αυτή τη συγκεκριμένη περίσταση είναι ότι τα μέσα που διαθέτει η πολιτεία είναι αρκετά έτσι ώστε να τους πάντως είναι σαφές, Χάρη, ότι το Σύνταγμα δεν το επιτρέπει. Άκουγα τον κύριο Κώστα Χρυσόγονο που έλεγε το πρωί ότι δεν υπάρχει συνταγματική πρόβλεψη να τεθεί ένα κόμμα εκτός νόμου. Εγώ θέλω να το θέσω όμως και διαφορετικά. Λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, λέει ο Αλέξης Τσίπρας, ότι το αυγό του φιδιού εποάζεται στον κόρφο του μνημονίου. Ότι το μνημόνιο και οι συνέπειες του, ανεργία, ανέχεια, φτωχοποίηση, εγκρέμισμα του κράτους κοινωνικού δικαίου, το κράτος πρόνοιας κλπ. Είναι αυτό που μεγάλωσε, θέργεψε, βγήκε στους δρόμους και έφαγε ένα παλικάρι. Ευθύνες. Το 1 εκατομμύριο των πολιτών που ψήφισε το αυγό του φιδιού έχει. Είναι λιγότερο από 500.000. Δημοσκοπικά πάει. Δημοσκοπικά. Ναι, δημοσκοπικά. Ας μείνουν στις 500.000. Προφανές. Είναι προφανές. Δηλαδή αυτό που γράφτηκε σε μια επιφυλέδα στην Αυγή της προάλλες, ότι τα δακτυλικά αποτυπώματα στο μαχαίρι είναι 442.098 ή δεν ξέρω πόσο είναι ακριβώς, είναι αλήθεια, είναι έτσι. Ναι, υπάρχουν αυτά τα δακτυλικά αποτυπώματα. Αυτό το μαχαίρι δηλαδή το ακούμπησαν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν ισχυρίζομαι ότι όλοι αυτοί το κάρφωσαν. Αλλά το ακούμπησαν και κάπως το μεταβίβασαν. Είναι ηθική αυτοργή, λέτε. Δεν θα χρησιμοποιούσα νομικό όρο, αλλά λέω ότι συμβάλλανε. Συμβάλλανε. Και αυτό το ρήμα φτάνει. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πάμε παραπάνω. Μάλιστα. Βλέπετε να υπάρχει, γιατί ούτε με προεδρικό διάταγμα ούτε με νόμο μπορεί να απαγορεύσεις τον φασισμό. Είναι μια κοινωνική παράμετρος. Αντιμετωπίζεται αποτελεσματικά με αυτό που λέτε κοινωνική απομόνωση, κοινωνική κατακραυγή, να μην μπορούν να βγουν στον δρόμο, να μην μπορούν να έχουν ακροατήριο που να τίνει ευήκο ο νους για να τους ακούσει, για να συνδιαλεχθεί μαζί του. Και με θεσμικές παρεμβάσεις και με την πολιτική ανατροπή που είναι αναγκαία για να φύγουν όλες οι αιτίες οι οποίες διαμορφώνουν ή να αρχίσουν τουλάχιστον να φεύγουν από τη μέση οι βασικές αιτίες. Κρατήστε κάτι που είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο σε αυτήν την ιστορία. Και με αυτό κλείνουμε. Χτες κοίταζα αθλητικά για λίγη ώρα. Σε όλα τα γήπεδα υπήρχαν αντιφασιστικά πάνω. Σε όλα τα γήπεδα υπήρχαν αντιφασιστικά πάνω. Αυτό είναι ένα μεγάλο πολιτικό συμβάν. Ένα μεγάλο πολιτικό συμβάν. Συνηθίζουμε όπως το προηγούμενο τα κορίτσια που το αφήνουμε στην άκρη και αυτό να το βάζουμε στην άκρη. Να μην το θεωρούμε. Είναι σημαντικά πράγματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικά. Άρα δυναμική νεολαία, η οποία αντιδράει εκρηκτικά πάρα πολλές φορές, είναι στον αντιφασιστικό αγώνα. Μπαίνω όμως στον πειρασμό μετά από αυτό το σχόλιο που παρουσίασε καλά και ο κύριος Λάσκος. Ο κύριος Λάσκος στη σημειολογική σημασία λοιπόν της εικόνας. Μπαίνω στον πειρασμό να τον ρωτήσω εάν ορθώς δημοσιεύτηκε στον τύπο η φωτογραφία που θα μείνει φυσικά στην ιστορία της δολοφονικής επίθεσης του Φίσα και τα λίγα λεπτά πριν εκπνεύσει. Το ζήτημα είναι αν θα διωχθεί ποινικά ο Αναστασιάδης. Ναι, το ζήτημα όχι είναι γι' αυτό μόνο. Το πολιτικό σας σχόλιο. Αυτό είναι, είναι τόσο αυτονόητη η στάση απέναντι σε αυτά τα θέματα που δεν έχω κάτι να πω αναλυτικά. Εγώ λέω ότι εδώ είμαστε στη συνευθύνη να παίξουμε επίσης πάλι σε αυτά τα ζητήματα. Κύριε Λάσκο, αύξησε όμως την κυκλοφορία της κατά 30.000 για έτσι είναι ο κόσμος. Ναι, έτσι είναι ο κόσμος. Άρα, και η Εσπρέσο είναι τρίτη σε κυκλοφορία. Άρα, κύριε Λάσκο, όμως δεν φταίει μόνο ο Αναστασιάδης. Λυπάμαι που το λέω, αλλά δεν φταίει μόνο αυτός. Όχι, είναι ο αρχηγός των φταίχτων. Όχι, φταίμε και εμείς για αυτό. Δεν έχω αμφιβολία καμία. Το είπα προηγούμενα και για τα 442.000 αποτυπώματα. Δεν έχω καμία αμφιβολία και δεν πρόκειται ποτέ ο δικός μας πολιτικός χώρος. Δεν πρόκειται ποτέ ο δικός μας πολιτικός χώρος να καλύψει τέτοιου τύπου αντιλήψεις, πρακτικές, κόσμο αντιλήψεις συνολικά. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Δεν θα χαϊδέψουμε δηλαδή. Όχι, σε καμία περίπτωση. Δεν υπάρχει τέτοιος δρόμος για μας. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για τη συνομιλία που είχαμε. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Ο συνάδελφος ο Αλέξανδρος ο Τριανταφυλλίδης παραμένει γιατί έχει και τον σχολιασμό της επικαιρότητας. Να πάμε λοιπόν στις συναντήσεις του Κάρολου Παπούλια, τη σύγκληση λοιπόν του Συμβουλίου των Πολιτικών Αρχηγών υπό τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αναμένεται να ζητήσει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας κατά τη σημερινή συνάντησή του με τον κύριο Παπούλια.
Σύμφωνος φαίνεται και ο πρόεδρος της ΔΜΑΡ, Φώτης Κουβέλης, ο οποίος έχει και αυτός συνάντηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ενώ χθες από τη Νέα Υόρκη ο Ευάγγελος Βενιζέλος τάχθηκε και αυτός υπέρ. Συνάντηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας με θέμα την αντιμετώπιση της Χρυσής Αυγής θα έχουν σήμερα το μεσημέρι ο πρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης Αλέξης Τσίπρας και ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς Φώτης Κουβέλης. Σύμφωνα με πληροφορίες, θα ζητήσουν τη σύγκληση του Συμβουλίου των Πολιτικών Αρχηγών προκειμένου να υπάρξει κοινή δράση για την αντιμετώπιση της Χρυσής Αυγής. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ αναμένεται να ταχθεί υπέρ της ψήφισης ενός αντιφασιστικού νόμου στο πλαίσιο των προτάσεων του νόμου του ΣΥΡΙΖΑ και του πρώην Υπουργού Αντώνη Ρουπακιώτη. Θα ζητήσει την παραδειγματική τιμωρία των ενόχων και την διάλυση των θυλάκων της Χρυσής Αυγής στην αστυνομία, ενώ θα επιμείνει πως το μνημόνιο αποτελεί το έδαφος γιγάντωσης της Χρυσής Αυγής. Σύμφωνα με την Κουμουνδούρου, ο Αλέξης Τσίπρας θα τονίσει στον πρόεδρο της Δημοκρατίας πως για να γίνει ουσιαστική αντιμετώπιση της Χρυσής Αυγής, ο πρωθυπουργός θα πρέπει να εγκαταλείψει τη θεωρία των δύο άκρων και να καταδικάσει δηλώσεις συνεργατών του ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι εκτός συνταγματικού τόξου. Αντιπροσωπεία του κόμματος υπό τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο Παναγιώτη Λαφαζάνη επισκέφτηκε το Σάββατο τον αρχηγό της ΕΛΑΑΣ, της ελληνικής αστυνομίας, ο οποίος σύμφωνα με πηγές της Κουμουνδούρου παραδέχτηκε ότι δεν ελέγχεται απολύτως η κατάσταση. Τη σύγκληση του Συμβουλίου Πολιτικών Αρχηγών αναμένεται να ζητήσει από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς Φώτης Κουβέλης, ο οποίος τάσεται υπέρ ενός κοινού μετώπου αντιμετώπισης της Χρυσής Αυγής. Ωστόσο, το Μέγαρο Μαξίμου διαμηνύει πως όσο οι έρευνες για τη Χρυσή Αυγή είναι σε εξέλιξη και από τη στιγμή που όλοι οι αρχηγοί έχουν συμφωνήσει στην καταδίκη της νεοναζιστικής οργάνωσης και της βίας, αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται η σύσκεψη των αρχηγών. Σύμφωνα με πληροφορίες, η Προεδρία της Δημοκρατίας για να προχωρήσει σε σύγκληση σύσκεψης αρχηγών υπό τον Κάρολου Παπούλια πρέπει να έχει αίτημα του Πρωθυπουργού, κάτι που δεν προτίθεται μέχρι σήμερα να κάνει το Μαξίμου, ενώ υπάρχει ερωτηματικό πώς θα πραγματοποιηθεί η σύσκεψη των αρχηγών χωρίς την πρόσκληση της Χρυσής Αυγής από τη στιγμή που το συγκεκριμένο κόμμα παραμένει νόμιμο. Πάντως, υπέρ της σύσκεψης τάχθηκε και ο Ευάγγελος Βενιζέλος σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας από τη Νέα Υόρκη, όπου βρίσκεται, για τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών. Μάλιστα, τώρα εγκληματική οργάνωση χαρακτηρίζουν τη Χρυσή Αυγή, όπως είδατε και στο ρεπορτάζ, οι πολιτικοί αρχηγοί με δηλώσεις τους και επισημαίνουν την ανάγκη ενός κοινού μετώπου κατά του ναζισμού και του νεοφασισμού. Νέα στοιχεία όμως έρχονται στο φως για τη δράση των μελών της, με τη δικαιοσύνη πλέον να ερευνά όλες τις πτυχές αυτού του φαινομένου. Ανεπιθύμητος και στο χώρο των φυλακών φαίνεται πως είναι ο Γιώργος Ρουπακιάς, που κατηγορείται για τη δολοφονία του Παύλου Φίσα. Ενώ αποφασίστηκε να οδηγηθεί στον Κορυδαλό, παραμένει στο μεταγωγόν, καθώς όπως φαίνεται αντέδρασαν οι κρατούμενοι οι οποίοι έχουν τους δικούς τους κώδικες. Εξετάζεται το ενδεχόμενο να μεταφερθεί σε άλλες φυλακές. Νέα στοιχεία έρχονται στη δημοσιότητα για τη δολοφονική επίθεση στον Παύλο Φίσα. Ομάδα ατόμων φαίνεται πως τον χτυπούσε με μανία πριν δεχθεί τις θανατηφόρες μαχαιριές, όπως περιγράφει ένας νέος αυτόπτης μάρτυρας στην εφημερίδα Τύπος της Κυριακής. Παράλληλα, βάζει ένα νέο στοιχείο, αφού κατά τους ισχυρισμούς του στο αυτοκίνητο του Ρουπακιά καθόταν ένας άνδρας, ο οποίος το έβαλε στα πόδια μόλις είδε τους αστυνομικούς να πλησιάζουν. Το παιδί το χτυπάγανε 2-3 άτομα μαζί, με κράνη, με κλωτσιές, με μπουνιές και μετά τον έπιασε αγκαλιά ένας εύσωμος άνδρας με λίγα γκρίζα μαλλιά και τον χτύπαγε. Τότε ήρθε η αστυνομία και αυτοί που τον χτυπούσαν με κράνη άρχισαν να τρέχουν για να φύγουν και είδα ότι βγήκε ένας άνδρας με ξυρισμένο το κεφάλι από τη θέση του συνοδηγού. Άρχισε και αυτός να τρέχει, ενώ ο οδηγός του έμεινε εκεί. Ταυτόχρονα άκουσα το παιδί που χτυπούσανε πριν να φωνάζει: «Με έχει μαχαιρώσει, με μαχαιρώσει δίπλα στην καρδιά, αυτός είναι». Μετά είδα τους αστυνομικούς να έχουν πιάσει έναν άνδρα και να του έχουν βάλει χειροπέδες. Προκαταρκτική εξέταση για τη δράση της Χρυσής Αυγής διέταξε η εισαγγελέας του Αρείου Πάγου Ευτέρπη Κουτζαμάνη, προκειμένου να διαπιστωθεί άμεσα εάν, εκτός των άλλων αδικημάτων, έχει συσταθεί εγκληματική οργάνωση σύμφωνα με το άρθρο 187 του Ποινικού Κώδικα. Να υπενθυμίσουμε ότι από τις 32 υποθέσεις βίας που μελετάει η εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, στις 7 πρωταγωνιστούν βουλευτές ή υποψήφιοι βουλευτές της Χρυσής Αυγής. Η προκαταρκτική εξέταση για την υπόθεση των 32 δικογραφιών ανατέθηκε στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, Χαρά Λαμποβρουλιώτη, ο οποίος θα ενεργήσει ταχύτατη ανάκριση και θα υποβάλει στο τέλος σε αιτιολογημένο πόρισμα. Η συσκέψη στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου υπό την προεδρία της Ευτέρπης Κουτζαμάνη για την υπόθεση των 32 δικογραφιών είναι συνεχής. Μετά την απόφαση να ανατεθεί η υπόθεση σε ανώτατο εισαγγελικό λειτουργό, τον κύριο Βρουλιώτη, δεν αποκλείται το ενδεχόμενο, αν κριθεί αναγκαίο, να συγκληθεί η Ολομέλεια Εφετών Αθηνών για να ανατεθούν οι δικογραφίες σε εφέτη ανακριτή. Σε εκπομπή του Μέγκα μίλησε ο εισαγγελέας Εφετών Βασίλης
Βαγγέλης Φλωρίδης. Λέω, εάν διαπιστωθεί ότι μέλη της οργάνωσης, δηλαδή κυρίως αρχηγικά, είναι μέλη κόμματος, βουλευτές ή οτιδήποτε άλλο, είναι σαφές ότι και για αυτούς θα εφαρμοστεί ο ποινικός νόμος, εφόσον, προσέξτε, η Βουλή δώσει άδεια να ασκηθεί δίωξη. Εν τω μεταξύ, συνεχίζονται οι καταγγελίες ότι τα άτομα που επιτέθηκαν στα μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος στο Πέραμα είναι τα ίδια με αυτά στο Κερατσίνι. Αυτός που δεν το παίξατε όλο το βίντεο, μιλάει και είναι στη ζώνη με την ομάδα των 10-12 που υποτίθεται ότι καλέσαν αυτοί οι 10-12 που είναι σε πυρήνα. Ναι. Είναι στρατολογημένοι στη Χρυσή Αυγή. Και είναι στο Πέραμα. Στο Πέραμα. Και είναι και μάλιστα ο πρόεδρος των εργοδοτών τους έχει προσλάβει στην επιχείρησή του. Όλους. Μάλιστα. Με λίστα. Στην επιθεώρηση. Αυτοί ήταν και στο Κερατσίνι. Ένας από αυτούς έχει αναγνωριστεί από αυτό από τη μάρτυρα ότι ήταν και στο Κερατσίνι. Στην εφημερίδα Το Βήμα της Κυριακής, ένα από τα παλαιότερα στελέχη της Χρυσής Αυγής μιλάει για τη δράση των χρυσαυγητών της Νίκαιας και τη συνεργασία τους με τον βουλευτή Γιάννη Λαγό. Η οργάνωση της Νίκαιας ήταν το καμάρι μας, τα τελευταία χρόνια μαζί με αυτή των Αθηνών. Η επιτυχία οφείλεται στην επιστασία και τον έλεγχο του βουλευτή Γιάννη Λαγού. Εκείνοι είχαν τον πρωτολόγο στις πρόσφατες κινητοποιήσεις της Χρυσής Αυγής στο κέντρο της Αθήνας αλλά και στην περιφέρεια. Από εκεί εκπορεύτηκε και η επίθεση εναντίον των οπαδών του ΚΚΕ στο Πέραμα πριν από 10 μέρες. Η προσπάθεια της οργάνωσης να αναλάβει ηγετικό ρόλο στις εργατικές περιοχές του Πειραιά είχε φανεί και στις δηλώσεις 2 βουλευτών του κόμματος λίγες ημέρες πριν από την επίθεση σε μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος στο Κερατσίνι. Ότι πολύ σύντομα το απόστημα που υπάρχει εδώ και δημιουργεί τα προβλήματα, που έχει και όνομα είναι το ΠΑΜΕ, θα τελειώσει και θα μπουν τα πράγματα στη σωστή τους κατεύθυνση. Θα δώσουμε μια υπόσχεση στον εαυτό μας και σε αυτούς τους ανθρώπους. Η ζώνη θα κερδιθεί, τα καράβια θα ξαναέρθουν πίσω και οι λακέδες του ΠΑΜΕ και του ΚΚΕ, οι οποίοι καπηλεύονται τόσα χρόνια αυτή την κατάσταση, θα εξαφανιστούν από εδώ πέρα μέσα. Έλεγχος στα οικονομικά του κόμματος Χρυσή Αυγή προτίθεται να ξεκινήσει το ΣΔΟΕ, σύμφωνα με πληροφορίες, μετά από σχετικό κυβερνητικό αίτημα. Ο έλεγχος πρόκειται να επικεντρωθεί στις πηγές χρηματοδότησης του κόμματος, αλλά και τις δαπάνες λόγω των πληροφοριών για καταβολή άτυπης μισθοδοσίας σε οπαδούς και μέλη του κόμματος. Μένουμε στο θέμα, καθώς πρόταση αναστολής κομματικής χρηματοδότησης απέστειλε ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης και Προστασίας του Πολίτη Νίκος Δένδιας στον Υπουργό Εσωτερικών Γιάννη Μιχελάκη. Ειδικότερα ανακοινώθηκε σήμερα πως απεστάλλει από τον κύριο Δένδια στον κύριο Μιχελάκη, ύστερα από επικοινωνία που είχαν, νομοθετική πρόταση τροποποίησης του άρθρου 7 του νόμου 3023 του 2002. Να παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ. Με επιστολή του, ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης Νίκος Δένδιας ζητά από τον Υπουργό Εσωτερικών Γιάννη Μιχελάκη τροποποίηση άρθρου ώστε να αναστέλλεται η κρατική χρηματοδότηση κόμματος σε περίπτωση που ο αρχηγός ή ένας ικανός αριθμός βουλευτών παραπέμπονται στη δικαιοσύνη με την κατηγορία της συμμετοχής σε εγκληματική ή τρομοκρατική οργάνωση. Αν οι βουλευτές που θα κατηγορηθούν για το άρθρο 187, 187α και 187γ είναι περισσότεροι του 1/10 του συνόλου της κοινοβουλευτικής ομάδας, τότε αυτομάτως η χρηματοδότηση θα σταματά. Αν καταργήσουν τη χρηματοδότηση της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, Σαμαράς και Βενιζέλος θα πάνε αμέσως φυλακή λόγω χρεών προς τις τράπεζες. Για τη Χρυσή Αυγή όμως, που δεν στηρίχθηκε ποτέ στο κρατικό χρήμα, δεν θα υπάρξει καμία επίπτωση. Παράλληλα, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Δημήτρης Αβραμόπουλος έδωσε εντολή στον αρχηγό ΓΕΘΑ Μιχαήλ Κωσταράκο να διερευνηθούν δημοσιογραφικές πληροφορίες σύμφωνα με τις οποίες μέλη της Χρυσής Αυγής εκπαιδεύονται από ενεργεία στελέχη των ειδικών δυνάμεων του στρατού και όπου κι αν υπάρχουν να καταλογιστούν ευθύνες. Το δημοσίευμα του Βήματος επικαλείται ένα από τα παλαιότερα στελέχη της Χρυσής Αυγής, το οποίο αναφέρει μεταξύ άλλων ότι στη Χρυσή Αυγή έχουν πλήρη στρατιωτική δομή με τουλάχιστον 3.000 άτομα έτοιμα για όλα. Μάλιστα, πάμε στον Αλέξανδρο Τριανταφυλλίδη. Λοιπόν, δρομολογούνται εξελίξεις και πολιτικές και δικαστικές, γενικώς εξελίξεις στο θέμα της Χρυσής Αυγής. Ναι, και νομίζω είναι σε ευθεία αντιστοίχηση, Χάρη, με τα στοιχεία που δόθηκαν χθες από την έρευνα δημοσκόπηση που πραγματοποιήθηκε από την εταιρεία ΡΑΣ και δημοσιεύθηκε στην εφημερίδα Ελεύθερος Τύπος, όπου φαίνεται ότι 8 στους 10 πολίτες που ρωτήθηκαν χαρακτηρίζουν την Χρυσή Αυγή ως εγκληματική ή φασιστική οργάνωση και σε ποσοστό 77%, δηλαδή πάλι περίπου οι 8 στους 10, θεωρούν απαραίτητο η κυβέρνηση να προχωρήσει σε νομοθετικά μέτρα
και πρωτοβουλίες για να αντιμετωπιστεί η δράση της Χρυσής Αυγής. Αυτό όμως που αποτελεί και είναι σαν συνέχεια της συζήτησης που είχαμε με τον κύριο Χρήστο Λάσκο, είναι το ερώτημα κατά πόσο νομοθετικά μέτρα ή υπουργικές αποφάσεις μπορούν να εκλειφθούν από μία μερίδα των πολιτών ως προσπάθεια φήμωσης και ηρωποιήσουν τελικά και την Χρυσή Αυγή και φέρουν το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα. Το ζητούμενο νομίζω για κάθε νουνεχή άνθρωπο, ψύχρεμο, αναλυτή της πραγματικότητας, είναι ότι θα πρέπει να αντιμετωπιστούν τα αίτια και όχι τα αποτελέσματα. Να χτυπηθούν τα αίτια που γεννούν αυτή την μετατόπιση του κόσμου ή μιας μερίδας του κόσμου και των πολιτών, οι οποίοι ενδεχομένως ψήφιζαν τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, είναι οι κύριες δεξαμενές και είναι λογικό γιατί είναι τα μεγάλα κόμματα, οι βασικές δεξαμενές. Και βέβαια επειδή η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ μπήκαν στο πλαίσιο του μνημονίου, έτσι λοιπόν τα ρουσφέτια και οι προσωπικές εξυπηρετήσεις, οι πατερούλιδες, οι κομματικοί ελαχιστοποιήθηκαν μέχρι εξαφανίστηκαν και γι' αυτό το λόγο πλέον στράφηκαν για να τιμωρήσουν τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ που ψήφιζαν, να τους τιμωρήσουν, να τιμωρήσουν τα δύο κυβερνητικά κόμματα ψηφίζοντας τη Χρυσή Αυγή. Βέβαια, αυτό που τελικά καταφέρνουν οι πολίτες αυτοί, και πρέπει να το πούμε, για να έρθουν και αυτοί, για να μην βρίσκουν άλοθη και δικαιολογίες για τον εαυτό τους, οι ίδιοι να κοιτάξουν τον εαυτό τους τον καθρέφτη και να καταλάβουν ότι δεν τιμωρούν το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία ψηφίζοντας τη Χρυσή Αυγή, την πατρίδα, τη χώρα, τη δημοκρατία, τις δημοκρατικές ελευθερίες τιμωρούν με το να ψηφίσουν αυτό το συγκεκριμένο κόμμα. Και είδαμε πριν από λίγο στο ρεπορτάζ τον τύπο και την ποιότητα και το περιεχόμενο των τοποθετήσεων των συγκεκριμένων εκπροσώπων του συγκεκριμένου σχήματος, του συγκεκριμένου μορφώματος. Είναι σαφές ότι το αυγό του φιδιού εποάστηκε και εποάζεται στον κόρφο του μνημονίου. Πολύ καλά κάνεις και το επισημαίνεις, γιατί οι 500.000 ψηφοφόροι που με την ψήφο τους ανέδειξαν στο Κοινοβούλιο τη Χρυσή Αυγή, δεν σημαίνει ότι είναι και ιδεολογικά τοποθετημένοι. Όχι, ψήφισαν αρνητικά. Ο Έλληνας Χάρη το ξέρεις, ότι ψηφίζει αρνητικά. Όπως πολλοί που ψηφίζουν και άλλα κόμματα, δεν σημαίνει ότι είναι ιδεολογικά τοποθετημένοι. Ακριβώς, ψηφίζει αρνητικά. Ψηφίζει αυτός για ο όρος ιδεολογικά τοποθετημένοι φαντάζομαι είναι γνωστός. Ναι. Ψηφίζεις αυτόν για να φύγει ο άλλος. Ψηφίζεις τον Β για να τιμωρήσεις τον Δ. Λοιπόν, αυτό έγινε. Αλλά τελικά θέλοντας να τιμωρήσουν, να το πω ευθέως, το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία, γιατί δεν βάζει πλέον το παιδί στην πυροσβεστική και στο λιμενικό, γιατί το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία δεν φέρνουν πλέον, γιατί δεν μπορούν εκ των πραγμάτων μέσα σε αυτή τη γενική να φέρουν ηλεκτρικό ρεύμα στο αυθαίρετο στη Χαλκιδική. Ο μικρομεσαίος Έλληνας, ο οποίος είχε εφιστεί επί 30 χρόνια να κάνει τη δουλειά του μέσα από αυτές τις διαδικασίες, έτσι, λέει θα ψηφίσω τη Χρυσή Αυγή για να σας δείξω εγώ. Το θέμα είναι ότι δεν τιμωρεί το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία. Νομίζοντας ότι θα δώσει μία μπουνιά στο σύστημα, εν πάση περιπτώσει. Τελικά η μπουνιά όμως ήρθε. Κλπ. Τιμωρεί τελικά την χώρα, τη δημοκρατία, τη λειτουργία και βέβαια αυτό που είπε και ο κύριος Λάσκος, ότι υπάρχουν 442.000 αποτυπώματα πάνω στο μαχαίρι που λάβωσε την καρδιά και οδήγησε στον άλλο κόσμο τον Παύλο Φίσα. Είναι σαφές και πραγματικά πρέπει να συζητηθεί σε βάθος ότι με νομοθετικά διατάγματα και με προεδρικά διατάγματα δεν διατάσσεται η κοινωνία. Χρειάζεται η ίδια η κοινωνία για να το αντιμετωπίσει. Και για να το αντιμετωπίσει πρέπει να είναι ξεκάθαρο ότι θα πρέπει να αντιμετωπιστούν τα κοινωνικά αίτια και οι παράμετροι που γεννούν και εποάζουν, ταΐζουν το αυγό του φιδιού, που πλέον δεν είναι στο αυγό, έχει βγει έξω ας πούμε. Φτάνει πάντως κάποιοι να μην παριστάνουν, αφού εξέθρεψαν το αυγό του φιδιού, να μην παριστάνουν τους Αγιώργηδες που καβάλα στο άλογο είναι έτοιμοι να σκοτώσουν το δράκο, να μαχαιρώσουν το φίδι που έχει γίνει φίδαρος και δράκος. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Αλέξανδρε Τριανταφυλλίδη. Να πάμε στη διεθνή επικαιρότητα με τη βοήθεια της Χριστίνας Σιγανίδου, η οποία περίμενε καρτερικά στο στούντιο και απολάμβανε το σχολιασμό του συναδέλφου μας. Λοιπόν, έχουμε δυστυχώς τρίτη μέρα αγωνίας στο Ναϊρόμπι.
Μετά το τρομοκρατικό χτύπημα, έτσι. Ναι, έγινε το Σάββατο, όπως γνωρίζουμε, και πλέον ο αριθμός των θυμάτων έχουν φτάσει τους 78, τους 69, σύμφωνα με τον νεότερο απολογισμό. 63 αγνοούνται και 200 είναι οι τραυματίες από την αρχή της επίθεσης ενόπλων Ισλαμιστών στο εμπορικό κέντρο Westgate, στο Ναϊρόμπι, όπως ανακοίνωσε ο Κενιατικός Ερυθρός Σταυρός. Είναι η πρώτη φορά που δημοσιεύεται εκτίμηση για τους αγνοούμενους. Είπαμε 63 οι αγνοούμενοι. Το πρωί σήμερα πάντως, μάρτυρες και ανταποκριτές ξένων ειδησιογραφικών πρακτορείων ανέφεραν ότι ακούστηκε παρατεταμένη ανταλλαγή πυρών, ένδειξη πως κάποιοι ένοπλοι παρέμεναν εντός του συμπλέγματος του εμπορικού κέντρου. Πάνω από το εμπορικό κέντρο πετούν ελικόπτερα του στρατού. Οι εικόνες είναι ενδεικτικές. Τώρα εκτιμάται ότι είναι 10 άτομα ακόμα μέσα στο εμπορικό κέντρο, είναι όμηροι. Η κατάσταση είναι πολύ συγκεχημένη και πάρα πολύ δραματική. Στο BBC ο φερόμενος ως τέλεχος της Ισλαμιστικής οργάνωσης που αναφερόταν με το όνομα Αμπού Ομάρ δήλωσε πως συζήτησε τηλεφωνικά με τους δράστες της επίθεσης. Δεν θα υπάρξουν διαπραγματεύσεις με τις κενιατικές αρχές, διαβεβαίωσε μιλώντας στο βρετανικό δίκτυο. Μιλήσαμε στους Μουτζαχεντίν που βρίσκονται μέσα στο Westgate και μας είπαν πως η κενιατική κυβέρνηση τους παροτρύνει να διαπραγματευτούν και τους προτρέπει να έρθουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Πάντως προκαλεί εντύπωση, καθώς, διόρθωσε με αν κάνω λάθος, η Κένια είναι προπύργιο των Αμερικανών πρακτόρων, έτσι, στην περιοχή, και πώς δεν αποφεύθηκε αυτό το χτύπημα? Η παρακλάδι της Αλ-Κάιντα ανέλαβε την ευθύνη. Ναι, είναι ερώτηση που δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Ακριβώς, είναι ρητορική ερώτηση. Είναι ρητορική, ναι. Να πάμε και στο Πακιστάν. Να πάμε στο Πακιστάν, όπου και εκεί τα πράγματα είναι εξαιρετικά θλιβερά, καθώς έχουμε δύο επιθέσεις αυτοκτονίας στην Κυριακάτικη λειτουργία χθες στο ναό των Αγίων Πάντων στην Πεσαβάρ. Τουλάχιστον 81 άτομα λοιπόν έχασαν τη ζωή τους και 100 τραυματίστηκαν στις βομβιστικές επιθέσεις που πραγματοποιήθηκαν μετά το τέλος της Κυριακάτικης λειτουργίας. Είναι η πλέον αιματηρή επίθεση που έχει αναφερθεί ποτέ εναντίον της χριστιανικής μειονότητας στη χώρα. Υπενθυμίζουμε ότι το Πακιστάν έχει 180 εκατομμύρια κατοίκους και το 2 με 4% του πληθυσμού είναι χριστιανοί, οι οποίοι κακοποιούνται πολύ συχνά. Ανάμεσα στα θύματα είναι 34 γυναίκες και παιδιά. Το βορειοδυτικό Πακιστάν είναι οχυρό πολυάριθμων σουνιτικών Ισλαμιστικών ανταρτικών οργανώσεων. Περισσότεροι από 6.000 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους από το 2007 σε αλλεπάλληλες επιθέσεις αυτοκτονίας. Μάλιστα. Και σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το μεσημβρινό δελτίο ειδήσεων από την ελληνική τηλεόραση 3, από το τρίτο κανάλι της ελεύθερης δημόσιας ραδιοτηλεόρασης. Να είστε όλοι καλά, καλό σας μεσημέρι.